Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Go G13 Hunter Shockwave από την Takara Tomy. Και όπως βλέπετε, ο Shockwave έρχεται με ένα μεσαίου μεγέθους κουτί. Εδώ πέρα βλέπουμε το Shockwave στο σαμπερτρονιακό του tank. Λίγο πιο κάτω βλέπουμε G13 Hunter Shockwave. Και εδώ αριστερά κάτω ένα σήμα των Decepticons. Λίγο πιο πάνω Takara Tomy. Στα πλάγια του κουτιού βλέπουμε μια ωραία φωτογραφία του Shockwave στη ρομπότ μορφή του. Στην άλλη πλευρά ακόμα μια ωραία φωτογραφία και λίγο πιο κάτω βλέπουμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Από κάτω από το κουτί τίποτα το ιδιαίτερο. Από την πάνω πλευρά επίσης τίποτα το ιδιαίτερο. Και από την πίσω πλευρά βλέπουμε το Shockwave μαζί σε παρατρονιακό τάγκ και σε ρομπότ μορφή, μαζί με αυτού του είδους πανοπλία που έχει επάνω του. Και λίγο πιο κάτω βλέπουμε, μας παραθέτει και κάποιες άλλες φιγούρες να αγοράσουμε από αυτή τη σειρά. Αυτά με το κουτί. Πάμε να δούμε από κοντά τη φιγούρα. Και εδώ κυρίες και κύριοι είναι ο Shockwave μεταμορφωμένος στο σαμπερτρονιακό του tank. Όπως βλέπετε η Takara έκδοση έχει ένα λίγο πιο σκούρο μοβ χρώμα, μεταλλικό χρώμα θα έλεγα, βλέπετε πως γυαλίζει. Εντάξει, το tank του δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο σαν design. Εμένα ας πούμε προσωπικά δεν τρελαίνομαι κιόλας. Θα έλεγα δεν κυλάει και πολύ καλά, αλλά εντάξει, μικρό το κακό. Αυτά εδώ πέρα είναι λαστιχένια. Μία από τις ιδιότητες που έχει το tank είναι πατώντας αυτό το κουμπί περιστρέφεται το κανόνι του. Ωραία ιδιότητα. Το κανόνι δεν περιστρέφεται γιατί είναι κουμπωμένο εδώ πέρα πάνω στο σώμα. Εντάξει, το design του δεν μου πολύ αρέσει γιατί βλέπω πολλά σκουπίδια να φαίνονται, ας πούμε, όπως εδώ το χέρι του. Εδώ από κάτω είναι το άλλο του το χέρι. Εδώ πέρα άμα θα προσέξετε είναι το κεφάλι του. Ο Shockwave έρχεται φυσικά και με τις οδηγίες του και με επίσης αυτό το χαρτί το οποίο έχει ένα κωδικό το οποίο δεν ξέρω τι σημαίνει γιατί όλα είναι στα Ιαπωνέζικα, όπως και οι οδηγίες του είναι όλες στα Ιαπωνέζικα. Αυτά εδώ είναι που έρχεται μαζί με τη φιγούρα. Αυτά εδώ πέρα είναι από λαστιχένιο υλικό. Της Takara έκδοσης έρχονται σε μαύρο χρώμα, ενώ της Hasbro έκδοση είναι σε κόκκινο χρώμα. Προσωπικά μου αρέσει πολύ πιο πολύ της Takara η έκδοση. Αυτά εδώ πέρα μπαίνουν, όπως βλέπετε, εδώ πέρα έχει μια τρύπα και εδώ έχει αυτήν εδώ την υποδοχή και απλά μπαίνει μέσα. Βάζουμε και αυτό. Και είναι κάπως έτσι. Εντάξει, αυτά τα θεωρώ περιττά και να μην τα βάζαν καθόλου μαζί με τη φιγούρα δεν θα με χάλαγε καθόλου. Προσωπικά εμένα αυτά δεν μου πολύ αρέσουν, αλλά επειδή δεν έχω πουθενά άλλο που να τα βάλω, αναγκαστικά τα βάζω πάνω του. Η φιγούρα έχει εύκολη μεταμόρφωση, ας πάμε να τη δούμε κιόλας. Για αρχή θα αποσυνδέσουμε από εδώ το χέρι, τα αφήνουμε έτσι κατά πάνω. Θα ανεβάσουμε αυτά εδώ κατά πάνω, αυτά εδώ τα μοβ. Θα φέρουμε και το στήθος, θα το ξεκουμπώσουμε από εδώ από τα πόδια και θα το φέρουμε κατά πάνω.
έτσι. Θα ισιώσουμε τα πόδια. Φέρνουμε τις παντούσες κατά πάνω. Και εδώ πέρα αυτά εδώ θα πρέπει να τα μετακινήσουμε προς τα πίσω. Τώρα θα ξεκουμπώσουμε και το άλλο το χέρι από την άλλη πλευρά. Θα κατεβάσουμε και αυτά εδώ προς τα κάτω. Τα κατεβάζουμε και αυτά εδώ προς τα μέσα. Ισιώνουμε τα χέρια. Γυρίζουμε και το κεφάλι. Και ο Shockwave είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή του. Όπως βλέπετε, πάρα πολύ εύκολη μεταμόρφωση. Αν και το σεμπερτρονιακό του τάγκ μας ήταν λίγο αδιάφορο, εδώ όμως στη ρομπότ μορφή του η φιγούρα είναι πάρα πολύ όμορφη. Μα πάρα πολύ όμορφη. Είναι άψογη απεικόνιση του Shockwave από τη σειρά Transformers Prime. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα, όπως βλέπετε. Το μόνο ελάττωμα σε αυτή τη φιγούρα θα έλεγα ότι εδώ τα πόδια του, δεν ξέρω, είναι έτσι σχεδιασμένα, τα οποία κολλάνε, είναι πολύ κοντινά. Η απόστασή τους είναι σχεδόν λες και είναι κολλημένα τα πόδια. Και άμα θες να τα ανοίξεις, δεν στέκεται σωστά, γιατί εδώ η άρθρωση σου επιτρέπει το επόμενο κλικ που θα κάνεις να είναι μακριά το ένα με το άλλο. Και έτσι δεν σου δίνει τόσο πολύ καλή... δεν μπορείς να τον κάνεις σε τόσο πολύ ωραίες πόζες όπως θα έπρεπε, ας πούμε. Ο Shockwave είναι Voyager Class φιγούρα. Θα σας κάνω και μια σύγκριση μεγέθους να δείτε περίπου το ύψος. Εδώ βλέπουμε επίσης τον Voyager Class Dark of the Moon Shockwave. Όπως βλέπετε, η φιγούρα από το Transformers Prime είναι πιο μεγάλη. Και επίσης με μια Deluxe Class φιγούρα Fall of Cybertron Shockwave. Φυσικά η διαφορά είναι μεγάλη. Η ιδιότητα εδώ με το περιστρεφόμενο του όπλο φυσικά λειτουργεί επίσης. Πάρα πολύ ωραία ιδιότητα είναι αυτή. Από τις λίγες ιδιότητες που μου αρέσουν σε μια φιγούρα. Όπως θα δείτε, έχει αυτό εδώ πέρα το κανόνι. Η άρθρωση της φιγούρας, τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες. Εδώ στο κανόνι λυγίζει στον αγκώνα, περιστρέφεται το κανόνι όπως θέλουμε. Επίσης από εδώ λυγίζει στον αγκώνα, περιστρέφεται εδώ πέρα στο ύψος του αγκώνα. Η γροθιά επίσης περιστρέφεται και πηγαίνει μέσα έξω όπως βλέπετε. Το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες. Τα πόδια πάνε προς, πίσω, πάνω, κάτω. Λυγίζει στο γόνατο. Περιστρέφεται εδώ πέρα πάνω στους μυρούς. Αλλά επίσης περιστρέφεται και εδώ πέρα στο γόνατο. Δηλαδή έχουμε δύο σημεία περιστροφής στο πόδι, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Η πατούσα δεν υπάρχει κάποια κίνηση στην πατούσα, εκτός από τις μεταμόρφωσεις που πηγαίνει προς τα κάτω. Επίσης μια άλλη ιδιότητα είναι, βγάζοντας από εδώ πέρα την ερπίστρια, μπορέσω να το κάνω, ορίστε. Ενώνουμε αυτό εδώ πέρα εδώ και ο Shockwave έχει αυτό εδώ πέρα το καλώδιο που είχε, ας πούμε, πάντα με το όπλο του συνδεδεμένο με το σώμα του.
Ωραίο και αυτό, αλλά δεν το προτιμώ να τον έχω μαζί με αυτό εδώ πέρα πάνω, γιατί αν και ελαστιχένιο, του δημιουργεί πρόβλημα στην κίνηση στο χέρι, δηλαδή δεν στέκεται και πολύ καλά πίσω. Άμα το πάω πιο πίσω, βλέπετε σηκώνεται η πίσω πλευρά του σώματός του και αυτό εδώ πέρα δεν κουμπώνει πουθενά εδώ πέρα πάνω στο σώμα του. Οπότε προτιμώ να μην το βάζω, αλλά πάντως είναι ωραίο που το σκεφτήκα να το βάλουν. Είναι ένα ωραίο, μια έξτρα ιδιότητα. Επίσης εδώ στη ρομπότ μορφή του μπορούμε να βάλουμε αυτά εδώ πέρα τις πανοπλίες του, πώς λέγονται. Βλέπετε το Shockwave με τις έξτρα πανοπλίες του. Δεν με τρελαίνει κιόλας, αλλά αναγκαστικά τα βάζω επάνω του γιατί δεν ξέρω που αλλού να τα βάλω, ας πούμε, δεν θέλω να τα χάσω, ας πούμε. Ο Shockwave έχει και ωραίο πίστιο φωτισμό, θα τον δείξω τώρα. Όπως βλέπετε, τώρα χτυπάει και το φως επάνω του και δεν φαίνεται και πολύ καλά, αλλά γενικά πάντως έχει πάρα πολύ ωραίο πίστιο φωτισμό. Άμα δείτε τώρα, μεγάλη διαφορά. Θα σας δώσω και ένα κοντινό να δούμε την λεπτομέρεια από κοντά. Και ένα πλάνο από την πίσω πλευρά. Και ένα τελευταίο πλάνο από τα πλάγια. Και αυτός ήταν ο Shockwave, κυρίες και κύριοι, στη ρομπότ μορφή του. Ας πάμε να τα μεταμορφώσουμε πάλι σε σαμπροτεχνιακό τάγκ. Λοιπόν, για αρχή κατεβάζουμε τις πατούσες προς τα κάτω και τις μπρόχνουμε προς τα μπροστά. Έτσι. Ωραία. Και αφού το κάνουμε αυτό, ανοίγουμε λίγο τα χέρια να μην μας εμποδίζουν. Στριφογυρίζουμε το κεφάλι 360 μοίρες. Έτσι. Λοιπόν, και ανοίγουμε τα πόδια έτσι. Το φέρνουμε κατά εδώ. Φέρνουμε το πόδι έτσι. Το ίδιο και στο άλλο πόδι. Το φέρνουμε κατά εδώ. Γυρίζουμε και είναι κάπως έτσι. Ανοίγουμε από εδώ το στήθος του, το οποίο θα δείτε έχει αυτήν εδώ την υποδοχή, η οποία θα πάει εδώ πέρα πάνω. Αλλά αυτό για να μπει μέσα σωστά θα πρέπει να κατεβάσουμε λίγο τα πόδια προς τα κάτω για να μπει σωστά. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει, δεν είναι και ακατόρθωτο. Από τη μία πλευρά μπήκε.
Και από την άλλη πλευρά μπήκε. Ωραία, και αφού το κάναμε αυτό, φέρνουμε αυτά εδώ τα πλαστικά προς τα κάτω. Και αφού τα φέραμε προς τα κάτω, θα φέρουμε το χέρι, θα το γυρίσουμε αλλιώς έτσι. Θα δείτε εδώ πέρα έχει μια τρύπα, εδώ πέρα θα μπει επάνω στην υποδοχή. Ωραία, και αφού το κάναμε αυτό, φέρνουμε αυτό κατά πίσω. Ωραία, θα φέρουμε και το άλλο το χέρι κατά πίσω, γυρίζουμε έτσι. Εδώ επίσης πάλι θα δείτε έχει αυτήν εδώ την τρύπα, θα μπει επάνω σε αυτήν εδώ την υποδοχή. Σηκώνουμε λίγο και το χέρι κατά πάνω να κρύβεται όσο γίνεται πιο πολύ. Σηκώνουμε αυτά κατά πάνω, σηκώνουμε λίγο και αυτά κατά πάνω. Λειτουργεί η ιδιότητά του. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, είναι ο Shockwave πίσω σαν περιτρονιακό τάγκ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία φιγούρα γενικά, μια άψογη απεικόνιση του Shockwave από τη σειρά Transformers Prime. Όποιος θέλει να αποκτήσει μια φιγούρα του Shockwave από την σειρά Transformers Prime, συνιστώ να πάρει την Takara έκδοση. Έχει πιο ωραίες χρωματικές λεπτομέρειες, όπως επίσης και αυτά εδώ πέρα είναι σε μαύρο χρώμα και όχι σε κόκκινο που φαίνεται πιο άσχημο στη Hasbro έκδοση. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.